εποχιακά είδη προς εξαφάνιση. Ένα avant-garde podcast με τους Χρήστο Ποζίδη, Δήμο Βρύζα. Καλώς ήρθατε και καλώς ήρθαμε σε ένα ακόμα εορταστικό ή και όχι επεισόδιο του podcast Εποχιακά είδη προς εξαφάνιση. Έχω απέναντί μου τον πονεμένο στον Αυχένα Δήμο Βρύζα. Έχω απέναντί μου τον σουρωτηρημένο Χρήστο Ποζίδη. Και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε για ακόμα μία φορά. Με αποκάλεσες σουρωτηρημένο? Ναι, είναι μια καινούργια λέξη. Μόλις την έχω εφεύρει. Πράγματι, σήμερα αντί για σημειώσεις έχω φέρει ένα σουρωτήρι και δεν είναι αισθητική καινοτομία, δεν είναι κάποια εφεύρεση ενδυματική. Έχει να κάνει καθαρά με το θέμα μου. Μακάρι να βλέπατε αυτό που έβλεπα. Τρόμος. Θα ξεκινήσουμε μια ερώτηση. Έχετε ένα λεπτό να σας μιλήσω για τον πασταφαριανισμό? Έχεις, Δήμο? Έχεις ένα λεπτό να σου μιλήσω? Είναι όπως πηγαίνουν οι Ευαγγελιστές ή διάφορες τάσεις της Εκκλησίας, δεν ξέρω, κάποιες παρεκκλήσεις. Για τον ποιον να μιλήσεις, παιδάκι μου? Θα μιλήσω για τον πασταφαριανισμό. Φτύστο. Πασταφαριανισμός. Λοιπόν, είναι μια λέξη, μια θρησκεία. Θα μιλήσουμε πολύ σύντομα γι' αυτό, να πούμε τι είναι. Που προέρχεται τέλος πάντων από τα πάστα, όχι την πάστα, τα πάστα, τα μακαρόνια και τους Ρασταφάρι. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, η ιστορία μας ξεκινάει το 2005, όπου ήταν τώρα γενικά η δεκαετία του 2000 στην Αμερική, στο εκπαιδευτικό σύστημα της Αμερικής, σημαδεύτηκε κυρίως από τη διαμάχη μεταξύ τους δαρβινιστές, ας πούμε, και τους δημιουργιστές, έτσι δηλαδή, της γένεσης, κάπως, ότι... Genesis. Ναι, ότι θέλουν να μπει, ρε παιδί μου, και στο κομμάτι της βιολογίας των επιστημών να διδάσκεται η γένεση. Okay. Οπότε κάπως αναπτύχθηκε μια θεωρία που λέγεται ο ευφυής σχεδιασμός, τέλος πάντων, που είναι μια ψευδοεπιστημονική θεωρία που λέει ότι το σύμπαν έχει νόηση, ότι υπάρχει ένα σχέδιο ευφυές, ρε παιδί μου, κάπως όλη η λογική πίσω από τη δημιουργία του κόσμου από το Θεό, χωρίς να αναφέρεται το Θεό. Κάπως πήγαν να κάνουν ένα bypass για να βάλουν αυτή τη θεωρία να αντιπαραβάλλεται με την θεωρία της εξέλιξης του Δαρβίνου. Οπότε και στο πλαίσιο αυτά τα ωραία τα φιλελεύθερα, το ίσες ευκαιρίες να ακούγονται όλες οι απόψεις και τέτοια, μια πολιτεία, νομίζω το Κάνσας, το 2005 νομοθέτησε ώστε να διδάσκεται ισότιμα. Και έρχεται ο τύπος, ένας 24χρονος φυσικός, και στέλνει μια επιστολή όπου λέει ότι ωραίες είναι αυτές οι θεωρίες, αλλά έχετε αγνοήσει τελείως την βασική θεωρία ότι ο κόσμος, το σύμπαν, δημιουργήθηκε από ένα μακαρονοτέρας. Μάλακα τι λες? Ναι, το υπτάμενο μακαρονοτέρας, το οποίο εικονίζεται και υπάρχει και σχετικά. Μπορώ να το βγάλω. Βγάλω το τώρα, αν και έχουμε μπει μέσα, ναι, πάμε. Αν και είμαστε βαθιές στο θέμα, θα το βγάλω το σουρωτήρι, θα το επαναφέρω. Κάνει λίγο και τον ήχο να ακούσει ο κόσμος. Υπάρχει όντως, ναι. Ωραία. Λοιπόν, ο τύπος τώρα μου διαφεύγει. Χέντερσον, Μπομπ Χέντερσον. Στη Λίβερπουλ το. Ναι, ο αρχηγός. Λοιπόν, και στέλνει αυτή την επιστολή και λέει ότι η θεωρία μου εν τέλει έχει το ίδιο βάρος με τη θεωρία του ευφυούς σχεδιασμού, αφού δεν μπορεί να διαψευστεί. Οπότε υπάρχει και αυτή η θεωρία. Γιατί να μην διδάσκεται και αυτή? Και έστειλε αίτηση να διδάσκεται η θεωρία του μακαρονοτέρατος ως δημιουργού. Κάνα 2 χρόνια αργότερα θα γράψει και το Ευαγγέλιο, θα γράψει τη Διαθήκη, όπου λέει ότι υπήρχε ένα μακαρονοτέρας που κάποια στιγμή μέθησε και έφτιαξε τον κόσμο. Και επειδή όταν έφτιαξε τον κόσμο μέθησε, τον ξαναέφτιαξε. Τέλος πάντων, υπάρχουν διάφορες. Πόσους έκανε? Έφτιαχνε κόσμους, ρε παιδί μου. Ωραία, ναι.
Και το πρώτο πράγμα λέει που έφτιαξε ήταν ηφαίστειο μπύρας και κάτι τέτοια. Υπάρχουν στο ίντερνετ αυτά. Και πράγματι παίζει πολύ σημαντικό ρόλο το ίντερνετ. Μιλάμε για αρχές της δεκαετίας 2000 και είναι ένα από τα πρώτα viral πράγματα που συνέβησαν στην Αμερική, ρε παιδί μου, ουσιαστικά, γιατί άρχισε να το ανακαλύπτει ο κόσμος και λένε τέλειο, κυρίως ρε παιδί μου άθεοι, έτσι κάπως της επιστήμης, φοιτητές. Είναι τώρα αυτό, είναι χιούμορ θετικών επιστημών, θα πω εγώ αυτό. Και άρχισαν όλοι να δημιουργείται τέλος πάντων ένα φόρουμ που να μιλάει για αυτή τη νέα θρησκεία. Πολύ ωραία. Γράφτηκε, όπως είπαμε, το Ευαγγέλιο και μετά άρχισαν άνθρωποι να προσθέτουν πράγματα για αυτή τη θρησκεία. Και ένα πολύ χαρακτηριστικό είναι ότι το ιερό σύμβολο, ρε παιδί μου, όποιον πιστεύουν σε αυτή τη θρησκεία, είναι να φοράνε ένα σουρωτήρι στο κεφάλι. Είναι το σύμβολο, ρε παιδί μου. Μέσα στα χρόνια έχουν πετύχει στην Αμερική αλλά και σε άλλες χώρες της Ευρώπης και στη Ρωσία να βγάζουν διπλώματα οδήγησης και στις φωτογραφίες των διπλωμάτων να είναι με σουρωτήρι στο κεφάλι, φίλε. Δηλαδή έχει προχωρήσει πολύ αυτό το πράγμα. Αυτό όμως έμεινε μόνο στην πολιτεία του Κάνσας. Με αφορμή αυτό ξεκίνησε, ρε παιδί μου, που αυτός ο τύπος, ο Χέντερσον, ζούσε εκεί, οπότε έστειλε μια αίτηση. Αλλά μέσω του ίντερνετ διαδόθηκε και έγινε παγκόσμια θρησκεία. Οπότε υπάρχουν ακόμα, ζουν ανάμεσά μας. Αν δείτε κανέναν άνθρωπο με σουρωτήρι στο κεφάλι να περπατάει στην Ομόνια. Είναι πασταφαριανός. Ναι, δηλαδή ας μην κρίνουμε τους ανθρώπους από την εμφάνισή τους. Δηλαδή, και αν σας πει να σας μιλήσει, ακούστε τον. Ακούστε τον. Ναι, δώστε του ένα λεπτό να έχει να πει. Έχει να πει πράγματα για τη θρησκεία του. Συνοπτικά, ρε παιδί μου, είναι μια σάτυρα θρησκείας μεταξύ σοβαρού και αστείου. Αντίστοιχο πράγμα έχουν υπάρξει κι άλλα πιο πριν, αλλά αυτό εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Γιατί... καταπληκτικό. Τα μακαρόνια τα βάζουν ψηλά ή απλά είναι μόνο για τη λέξη? Ναι, τα βάζουν. Και υπάρχει μια ωραία εικονογράφηση, ρε παιδί μου. Η βασική εικόνα αυτής της θρησκείας είναι ο πίνακας γέννης του ανθρώπου με τον Αδάμ που απλώνει το χέρι, και στη θέση του Θεού υπάρχει ένα μακαρονοτέρας το οποίο αντί να είναι πάνω σε σύννεφα όπως είναι ο Θεός, τον πίνακα του Μικελάντζελο, δεν είναι? Αντί να είναι πάνω σε σύννεφα, είναι πάνω σε δύο κεφτεδάκια. Αυτό είναι. Οπότε, αυτό ήθελα να πω ότι υπήρχαν και άλλα τέτοια παραδείγματα παροδίας θρησκείας, ρε παιδί μου, το οποίο στηρίζεται στο επιχείρημα της διαψευσιμότητας, ότι από τη στιγμή που δεν μπορεί να διαψευστεί... Ναι, γιατί να μην υπάρχει, ναι. Και νομίζω ο Πόπερ δεν είχε πει ότι για να είναι μια επιστημονική θεωρία πρέπει να μπορεί να διαψεύδεται. Από τη στιγμή που δεν διαψεύδεται κάπως. Ναι. Αντίστοιχο πράγμα είχε πει και ο Μπέρναρντ Ράσελ, ο οποίος είχε... και υπάρχει στη βιβλιογραφία ως η τσαγέρα του Ράσελ, που λέει ότι εγώ μπορεί να πιστεύω ότι υπάρχει μια μικροσκοπική τσαγέρα ανάμεσα από τη Γη και τον Άρη, ρε παιδί μου. Και κάπως είχε στηρίξει ένα αντίστοιχο επιχείρημα. Υπάρχουν και οι πιστοί του αόρατου ροζ μονόκερου. Αυτή είναι σούπερ. Αυτή τη στιγμή είναι αόρατος. Τα καλύτερα παιδιά είναι αυτοί. Ναι. Εντάξει, θα πάνε καλά και με τους πασταφαριανούς, γι' αυτό. Ναι. Αυτά ήθελα να πω λίγο. Θέλω να διευρύνω τους θρησκευτικούς ορίζοντες. Όχι, είναι καλό να μαθαίνετε καινούργια πράγματα, παιδιά. Ναι. Φόρεσε σε παρακαλώ το κράνο σου, γιατί δεν μπορούμε να μιλήσουμε αλλιώς. Μπράβο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό το πασταφαριανό μοίρασμα, γιατί μας έβαλε σε μια διαδικασία, σε μια τροχιά λιγούρας. Και η αλήθεια είναι ότι είναι και μια πολύ καλή πάστα. Να ξαναπώ εδώ ότι στο κόνσεπτ. Μια πάρα πολύ καλή πάστα. Να ξαναπώ εδώ στο κόνσεπτ του podcast ότι δεν ξέρουμε τι λέει ο ένας και τι φέρνει ο άλλος σε κάθε τέτοιο. Οπότε μου είχε αναφέρει. Εξαπίνεις και μου είχε αναφέρει κάτι για σουρωτήρι, αλλά λέω τώρα εντάξει. Ο άνθρωπος. Συνηθισμένος γραφικότητας. Ναι, εντάξει, οκ. Θα του δώσουμε ένα σουρωτήρι. Μάλιστα. Αυτή η καλή πάσα λοιπόν με βάζει τη διαδικασία να κάνω ένα πιο προσωπικό θέμα στο συγκεκριμένο podcast, γιατί συνέχισα τις διαγώνιες έρευνές μου στο ίντερνετ της καθόλου μη
αντικειμενικές και σίγουρα αμφισβητήσιμες, άρα υπάρχουν. Μη διαψεύσιμες, ναι, σωστά. Οπότε, επειδή είμαι πολύ συγκινημένος αυτόν τον καιρό, έψαξα και βρήκα πάρα πολύ απότομα και γρήγορα, έτσι έσκασα να πω, το θέμα που θέλω να σχολιάσω, το οποίο είναι το θέμα, είναι η μουστάρδα. Λοιπόν, μου αρέσει πάρα πολύ η μουστάρδα και ανά τα χρόνια πάντα διάβαζα αυτά τα pop-up άρθρα που λένε τα ωφέλη της μουστάρδας, γιατί για πώς και λέω ας τα συγκεντρώσω όλα μαζί για να έχω να λέω, γιατί όπως φαντάζομαι θα υπάρχουν και στους πασταφαριανούς, υπάρχουν και διάφοροι αρνητές και αρνήτριες μουστάρδας, τους οποίους δεν σας βλέπουμε και σας ψάχνουμε επίσης, να ξέρετε. Αφού δεν τους βλέπουμε, μάλλον τους ψάχνουμε. Ακριβώς, αλλά θα σας βρούμε. Λοιπόν, τι είναι η μουστάρδα? Η μουστάρδα λοιπόν είναι ένα καρύκευμα, είτε σε μορφή σκόνης είτε σε μορφή πάστας. Εδώ όλα συντεριάζονται. Όλοι οι δρόμοι συγκλίνουν. Τέλος πάντων, παρασκευάζεται από σπόρους συγκεκριμένων φυτών της οικογένειας των σταυρανθών ή βρασικιδών. Και το πιο γνωστό είδος είναι το συνάπι το λευκό. Δηλαδή, συνάπι άλμπα. Έτσι. Και είναι και η επόμενη μπάντα μου αυτή, άλλωστε. Λοιπόν, τα φυτά με τα οποία παράγεται η μουστάρδα καλλιεργούνται ως ετήσια φυτά και συγκομίζονται νωρίς το φθινόπωρο, τύπου Σεπτέμβρη. Εντάξει, βέβαια τώρα με την αλλαγή των εποχών. Τώρα αυτό όλα μπορείτε να το πάτε όπου θέλετε και Δεκέμβριο να το βάλετε, μέσα είμαστε. Η χρήση του φυτού της μουστάρδας, ως μπαχαρικού τουλάχιστον, αναφέρεται σε ινδικά και σουμεριακά κείμενα ήδη από το 3000 π.Χ. Είναι πιο παλιά δηλαδή από τη μαγιονέζα. Είναι πιο παλιά από τη μαγιονέζα και αυτό είναι χρήσιμη πληροφορία. Είναι χρήσιμη πληροφορία. Αργότερα έχουμε και αναφορές στα ελληνικά και ρωμαϊκά κείμενα και στη βίβλο. Ειδικά δηλαδή και στην Καινή Διαθήκη. Να σου πω, είμαι σίγουρος και στο Ευαγγέλιο το Πασταφαριανό θα υπάρχουν αναφορές. Καλά. Άμα δεν υπάρχει στο Πασταφαριανό αναφορά στη μουστάρδα, πού πάμε? Στην Καινή Διαθήκη, μάλιστα, το σπέρμα της μουστάρδας αναδεικνύει το σύμβολο πίστης. Γιατί είναι σταυρανθός. Είναι σταυρανθός και αυτό είναι κατά Λουκά. Μιλάει για τον κόκκο συνάπεος. Τα σπέρματα μουστάρδας χρησιμοποιούνταν επίσης ως φάρμακο από τον Ιπποκράτη. Και εδώ θέλω να σταθώ. Επίσης χρησιμοποιούνταν τα έμπλαστρα μουστάρδας που θεωρούνταν πολύ χρήσιμα από την παλιότερη ιατρική για τη θεραπεία του κρεολογήματος. Οπότε λες, την έχω αρπάξει λίγο, κόλλα ένα έμπλαστρο μουστάρδα, για να φτιάξεις και να έρθεις στα καλά σου. Η λέξη λοιπόν προέρχεται από τις λατινικές mustum και ardens. Mustum είναι ο μούστος, ardens είναι το καυτερός. Γιατί στην αρχαιότητα η σκόνη του φυτού γινόταν πάστα σε ανάμιξη με μούστο. Θα αναρωτιέστε φυσικά ποια είναι η θρεπτική αξία και είμαι εδώ για να σας διαφωτίσω. Για κάθε 100 γραμμάρια κίτρινης μουστάρδας έχουμε ενέργεια 66 θερμίδες, υδατάνθρακες 8 γραμμάρια, σάκχαρα 3 γραμμάρια, διαιτητικές ίνες 3 γραμμάρια, λίπη 3 γραμμάρια, πρωτεΐνες 4 γραμμάρια, μαγνήσιο 49 mg και νάτριο 1120 mg. Τα ωφέλη όμως δεν έχει και τα έχω συγκεντρώσει. Συμβάλλει στον έλεγχο των συμπτωμάτων του άσθματος. Οι σπόροι της μουστάρδας είναι πλούσιοι σε σελήνιο και μαγνήσιο, τα οποία έχουν δυνατές αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες. Μπορεί να σας βοηθήσει να χάσετε βάρος. Μπορεί και όχι, αν δεν θέλετε. Αν το βάλεις πάνω σε 10 λουκάνικα, ας πούμε. Ναι, δεν ξέρω πώς θα βγει αυτό. Ναι. Οι σπόροι της μουστάρδας είναι γεμάτοι με βιταμίνες του συμπλέγματος B, όπως η νιασίνη, η θιαμίνη και η ριβοφλαβίνη και άλλα. Θα κάνουμε μια εκπομπή και για λίγο τις βιταμίνες. Ναι. Οι συγκεκριμένες ουσίες συμβάλλουν στην αύξηση του μεταβολισμού και αυτό οδηγεί σε απώλεια βάρους. Μπορεί να επιβραδύνει τη γύρανση. Μπορεί και όχι. Αλλά εξαρτάται από εσάς. Η μουστάρδα περιέχει καροτένιο, ζεαξανθίνη και λουτεΐνη, φλαβονοειδή και καροτονοειδή αντιοξυδοτικά, καθώς και βιταμίνες Α, Σ και Κ. Όλα αυτά τα συστατικά μαζί δημιουργούν μια βόμβα αντιοξυδοτικών που επιβραδύνει τη διαδικασία της γύρανσης. Μπορεί και όχι. Μπορεί και όχι, βέβαια. Σας προστατεύει τον καρκίνο του γαστρεντερικού. Πολύ σημαντικό. Ανακοφίζει από ρευματικούς, αρθριτικούς και μυϊκούς πόνους, ειδικά άμα την κολλήσετε σε έμπλαστρο. Μειώνει τη χολυστερόλη. Γιατί περιέχει νιασίνη, η οποία βοηθάει τον οργανισμό να διατηρεί χαμηλά τα επίπεδα χολυστερόλη στο αίμα και προστατεύει τις αρτηρίες από την αθυροσκλήρηση, τη συσσόρευση πλάκας δηλαδή. Βοηθάει επίσης τη ρύθμιση της ροής του αίματος και προστατεύει τον οργανισμό από την υπέρταση. Δυναμώνει τα οστά και τα δόντια. Προάγει την υγεία της καρδιάς, ανακουφίζει από αναπνευστικές διαταραχές. Η πιο γνωστή μουστάρδα παγκοσμίως είναι η μουστάρδα Dijon, έτσι. Είναι η μουστάρδα Dijon. Η Dijon λοιπόν είναι η μουστάρδα που προέρχεται από την ομώνυμη πόλη της Γαλλίας, τη Dijon, που είναι και η πρωτεύουσα της Βουργουνδίας.
η οποία ήταν μουστάρδα Βουργουνδίας. Μουστάρδα Βουργουνδίας, να λέμε. Pop βέβαια, έτσι, Dijon, μουστάρδα. Πώς είναι η φέτα. Μπράβο. Η φέτα θα έβγαινε σε έμπλαστρο. Μακάρι. Κάνω σκέψεις τώρα. Η Dijon ήταν το κέντρο παρασκευής μουστάρδας στα τέλη του Μεσαίωνα και της παραχωρήθηκαν, όπως είπαμε, τα αποκλειστικά δικαιώματα τον 17ο αιώνα. Pop. Χρησιμοποιήθηκε, λέει, για πρώτη φορά το 1336 για το τραπέζι του βασιλιά Φιλίππου του Έκτου. Έσκασε με μουστάρδο ο Φίλιππος. Πήρε τη σημερινή της μορφή το 1856 όταν ο Jean Naizon της Dijon, πολλά Jean, αντικατέστησε το ξύδι που συνήθως χρησιμοποιούνταν στην παρασκευασμένη μουστάρδα με βερτζαμπέλι, τον όξινο χυμό άγουρων σταφυλιών. Οπότε παίζει διαφορά ότι από το ξύδι πήγαμε στο μούστο, που είναι και η main διαφορά και η σημερινή ειδοποιώς διαφορά που μπορεί να... Για την Dijon, τη μουτάρδα, ας πούμε, που είναι στα γαλλικά. Τα κύρια συστατικά του σύγχρονου καρικεύματος είναι σπόροι καφέ μουστάρδας και ένα μείγμα λευκό κρασιού, ξυδιού, νερού και αλατιού. Τώρα, θα ήθελα να πω και δύο πράγματα για την πόλη της Dijon, γιατί... το ένα φέρνει το άλλο. Ναι, συνεπάγεται το ένα ακριβώς. Είναι μια πόλη, όπως είπαμε, πρωτεύουσα Βουργουνδίας με περίπου 150.000 κατοίκους. Είναι πρωτεύουσα του διαμερίσματος Κοντόρ. Και να πούμε σε αυτό το σημείο ότι όταν έκανα την έρευνα για την πόλη της Dijon, πάτησα Dijon στη μηχανή αναζήτησης που χρησιμοποίησα και φυσικά έβγαλε και τις πιο trend ερωτήσεις για το Λίμα, ας πούμε. Okay. Η πρώτη ήταν αν αξίζει τελικά κανείς να επισκεφτεί αυτή την πόλη. Η απάντηση είναι ναι, αλλά κυρίως, αν όχι αποκλειστικά, γιατί είναι στη Βουργουνδία που παίζουν σούπερ κρασιά, οπότε ήταν πολύ διπλωματική απάντηση. Δηλαδή, κάπως την έβγαλα να παίξω τη μουστάρδα, το οποίο είναι λάθος. Γιατί έχω πάει στην πόλη της Dijon και να πάτε, γιατί έχει πολλά μουσταρδάδικα. Κατά βάση δηλαδή που πουλάνε μουστάρδες. Μουσταρδερί. Οι γνωστές μουσταρδερί, μουταρδερί, ας πούμε, που είναι και στα γαλλικά, δεν υπάρχει. Να πω βέβαια ότι για τους λάτρες της μουστάρδας ξέρω και τις στατιστικές θα σας πονέσει αυτό που θα πω, και εγώ πονάω. Η χρονιά 2021 ήταν μια τραγική χρονιά για τη μουστάρδα παγκοσμίως, κυρίως όμως για την πόλη της Dijon, καθώς οι Γάλλοι παραγωγοί μουστάρδας δήλωσαν ότι η παραγωγή μειώθηκε κατά 50% μετά από καγκές συγκομιδές, οι οποίες φυσικά προήλθαν από την αλλαγή του κλίματος. Μπράβο, αυτό θα έλεγα. Έτσι, να το πούμε. Και άρα, και θέλω να σας πω επίσης ότι, γιατί αυτή είναι μια εκπομπή, ένα podcast προοικονομίας, ότι ενώ ήδη έχετε παρατηρήσει ότι έχει ανέβει 20-30%, θα ανέβει 50% μέσα στα επόμενα 2 χρόνια. Τώρα θα ξέρετε. Πούμε τη μουστάρδα μουσταρδίτσα. Η ομώνυμη ομάδα της πόλης Dijon δημιουργήθηκε από μια ένωση 2 local ομάδων, είναι σχετικά σύγχρονη ομάδα, το 1998. Στην αρχή φυσικά, ακόμα και το 98 στα τέλη 90s δηλαδή, κάπως εμπλέκονταν κάποιες εταιρείες μουστάρδας ως μικροχορηγοί. Δυστυχώς τώρα, άμα πατήσετε, επειδή έκανα αυτή την έρευνα, δυστυχώς έχουν επιλέξει το λάθος δρόμο, που είναι κατασκευαστικές εταιρείες και όχι οι μουστάρδες. Είναι δυνατό. Είναι αλήτες δηλαδή. Ο καπιταλισμός έχει εισχωρήσει και στην τρίτη κατηγορία της Γαλλίας, γιατί πρόκειται για μια ομάδα που παίζει στην τρίτη κατηγορία. Ανεβοκατέβαινε πρώτη-δεύτερη, τώρα έχουμε πέσει πολύ χαμηλά. Είναι στην 7η θέση της τρίτης κατηγορίας, πολύ μακριά από το να ανέβει. Οι 2 πρώτες ανεβαίνουν. Αλλά έχουμε εξασφαλίσει την παραμονή μας τουλάχιστον σε αυτή την κατηγορία με το στάδιο Gaston Gérard με τις 16.000 θέσεις. Αν σκεφτείς ότι έχει 150.000 κόσμο, μια χαρά. Όχι, μια χαρά είναι. Μια χαρά, πολύ καλά. Θα ήθελα να μιλήσω για το ρόστερ αυτής της ομάδας, είναι πολύ σημαντικό. Και τα χρώματα, ρε φίλε. Τα χρώματα επίσης είναι ένα πρόβλημα, γιατί οι παλιότερες ομάδες είχαν κυτρινάκι. Η μία από τις δύο. Τώρα παίζει κόκκινο-άσπρο. Δηλαδή είναι σαν να η πόλη διώχνει την ίδια την παραγωγή μουστάρδας και όχι μόνο αυτό. Έχει επιλέξει τα χρώματα των αιώνιων αντιπάλων κέτσαπ και μαγιονέζας. Κάτω από τον κολπόστ έχουμε τον Robin Richer, το οποίο είναι 19 χρονών, τον Saturnin Alargbé, το οποίο είναι 30 χρονών, από το Μάλι αυτός, τον Lenny Montfort, πάμε λίγο στα κεντρικά μπακ, είναι ο Arnaud Temanfo, ο Souleymane Cissé, ο Daniel Congré, ο Alex Drouin, ο Adama Fofana, ο Cédric Makoutoungou, ο Zakaria Ari, ο Sheikh Traoré, ο Joran Moko. Και πάμε λίγο τώρα στους μέσους. Ο Ryan Suissi, ο Yanni Shahid, ο Jordan Marié, ο Luak Etonga, ο Brian Soumaré, ο οποίος είναι και το αστέρι της ομάδας, ο Zakaria Fdouach, ο Kevin Chouch, ο Walid Nassi, ο Cyriac Irie, πάμε και στην επιθετική γραμμή της ομάδας, με τον Mohamed Ben Fredi, τον Roger Assalé, τον Kader Enchobi και τον Joseph Mendes. Η Dijon είναι μια ομάδα που την υποστηρίζω φανατικά και στα ενία της είναι ο κύριος Ταβανό.
Έχει φτάσει το ταβανό της η ομάδα. Φαίνεται βέβαια ότι η ομάδα ή έχει πολύ χαμηλό ή έχει πολύ ψηλό, θα το δούμε, φέτος θα μείνουμε. Θέλω να πω ότι ως podcast εποχιακά είδη προς εξαφάνιση παίρνουμε μια ξεκάθαρη θέση και βάζουμε τέλος αυτό το ψευτοδίλημμα, δηλώνοντας ευθαρσώς και με ζέση πως ναι, η μουστάρδα είναι υπερτροφή. Εμείς επίσης μάλλον παραδοσιακά την προτιμάμε σε έμπλαστρο. Σε έμπλαστρο, ναι. Μονίμως. Αλλά και βρώσιμη, γιατί όχι. Εντάξει, δεν βαριέσαι. Προτού πάμε να ρίξουμε μουστάρδα στο κρασί μας, στο μούστο μας, πάμε να ακούσουμε... Πάμε να ακούσουμε το σημερινό section του 5 λεπτού Ελάσσονος. Που φιλοξενούμε σήμερα. Φιλοξενούμε σήμερα τον Αντώνη, έναν νεαρό performer, ο οποίος αναφέρει Πληναίο, ο οποίος μας ζήτησε με πολλή ευγένεια να μην αναφέρουμε το όνομά του. Οπότε θα ακούσουμε τον Τόνι να μας μιλάει για αυτό που θέλει να μας μιλήσει. Ένας performer, μουσικός και άνθρωπος διανόησης. 5 λεπτό Ελάσσονος. Καλησπέρα και από μένα. Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι με δύο πολύ γοητευτικούς και όμορφους φίλους, τον Chris P και τον Dim V. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε μέσα στην τουαλέτα, σε μια πάρα πολύ μικρή τουαλέτα, δεν θα μπορούσε να μείνει άνθρωπος. Ο ένας εξ αυτών βρίσκεται μέσα σε ένα πλυντήριο και ο άλλος βρίσκεται κυριολεκτικά μέσα στην ίδια την μπανιέρα. Εγώ μιλάω όρθιος, τώρα μόλις έκατσα και νομίζω ότι θα χρειαστεί να μιλήσουμε αυτή τη φορά για το χρόνο που περνάμε μέσα στην τουαλέτα. Εγώ περνάω πάρα πολύ χρόνο μέσα στην τουαλέτα, είτε κάνοντας την ανάγκη μου, το νούμερο 2, είτε κάνοντας μπάνιο. Είναι ένας όμορφος χρόνος, καθώς είναι ο χρόνος εκείνος ο οποίος ουσιαστικά δεν μπορεί κανένας να παρέμβει μέσα σε αυτόν. Αποκόβεσαι από την πραγματικότητα, από τα προβλήματα και τις υποχρεώσεις της ρουτίνας. Οπότε εντός αυτού του χρόνου μπορείς να ενημερωθείς, να πληροφορηθείς, μπορείς να αφουγκραστείς διάφορα πράγματα, ηρεμείς, ξεφορτώνεις διάφορα πράγματα, μαζί με διάφορα πράγματα που ξεφορτώνεις εκείνη τη στιγμή, ξεφορτώνεις και διάφορα ψυχολογικά πράγματα, νομίζω, δεν ξέρω αν μας συμφωνούν τα παιδιά. Είναι στιγμές και ώρες που έχω καταφέρει και έχω μάθει πράγματα που δεν γνώριζα ποτέ. Έχω πάρει πάρα πολλές πληροφορίες για την σύσταση διάφορων σαμπουάν, οδοντόπαστων, οδοντόπαστας, δεν ξέρω πώς κλείνεται αυτό το πράγμα. Μπορώ να παρατηρήσω, επειδή συνδέεται το μπάνιο συνδέεται με τον φωταγωγό, οπότε ακούω τις φωνές της πολυκατοικίας, οπότε μπορώ να μάθω και για την καθημερινότητα των υπόλοιπων ενίκων. Μπορώ να... Τι άλλο? Ασχολούμαι αρκετά με τον εαυτό μου. Σκέφτομαι τι μπορώ να κάνω μέσα στην υπόλοιπη μέρα. Αλλά μετά είναι και το μπάνιο. Το μπάνιο είναι η απόλυτη στιγμή ηρεμίας. Εκεί που βάζεις μουσική με καυτό νερό, φεύγει το hangover, φεύγει η βρώμα, φεύγει η κούραση. Σκέφτεσαι καλούς φίλους, σκέφτεσαι το κορίτσι σου, σκέφτεσαι όταν ήσουν μικρός ή και όχι. Δεν ξέρω, νομίζω δεν έχω χιούμορ, πρέπει να κάνω χιούμορ, παιδιά, δεν γνωρίζω. Δεν μιλάνε τα παιδιά εδώ, μου το παίζουν δύσκολοι. Αμηχανία, μπορώ να πω. Αλλά να, ένα πράγμα που μπορείς να ξεφύγεις κάνοντας μπάνιο, την αμηχανία. Το δύσκολο βέβαια μετά στην τουαλέτα είναι όταν μένεις μαζί με έναν άλλο άνθρωπο. Εκεί δυσκολεύουν τα πράγματα γιατί δεν πρέπει να ακουστούν διάφορα άλλα πράγματα. Εκεί είναι η στιγμή που ανεβαίνει και ο λογαριασμός της ΕΙΔΑΠ, γιατί ανοίγεις τη βρύση ή και τις δύο βρύσεις του μπάνιου για να μην ακούγεται τίποτα. Αλλά πάλι εκεί αποκτάς την απόλυτη ηρεμία και ξαναασχολείσαι με τον εαυτό σου. Ήταν ο χώρος εκείνος, θυμάμαι, που όταν ήμουν μικρός και ζούσα με τους γονείς μου, μπορούσα να κάνω ό,τι ήθελα, πράγματα που δεν μπορούσα να κάνω στο δωμάτιό μου γιατί θα μπούκαρε η μάνα μου. Αλλά στην τουαλέτα θα ήταν λίγο πιο δύσκολο, είτε λόγω δυσοσμίας, είτε λόγω ότι απλά είναι ένα προσωπικό μέρος που γίνεται μια προσωπική διαδικασία. Γυρνώντας πάλι πίσω στο ντους, σκέφτομαι ότι ήταν εκείνες οι στιγμές που είχα τη χαμηλότερη αυτοπεποίθηση, τραγούδισα καλύτερα, και γιατί έχει καλή ακουστική, οπότε σου δίνει κάτι αυτό. Και είναι και οι στιγμές εκείνες που παίρνεις τη μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση, γιατί λες είμαι δυνατός, μπορώ, θα τα καταφέρω. Ξεκινάει μια μέρα για την οποία πρέπει να είμαι καθαρός. Οπότε είναι όλα καλά.
Δεν ξέρω. Είναι ένας χώρος μεταξύ δυσοδείας, βρώμας και καθαριότητας. Όπως είναι ούτως ή άλλως η ζωή μας, η σχέση μας με τη μουσική, η σχέση μας με τους ανθρώπους. Μας λερώνουν, μας καθαρίζουν, όπως οι μαμάδες μας στο παρελθόν. Δεν ξέρω. Αυτή τη στιγμή έχουμε φτάσει αισίως στα 4 λεπτά. Λατρεύω αυτό το podcast, μπορώ να πω. Όπως λατρεύω και αυτό εδώ το μπάνιο. Λατρεύω την αμηχανία αυτών των ανθρώπων. Νομίζω είναι κονσεπτική. Έχει χαθεί το κόνσεπτ στις ημέρες μας. Όπως έχουν χαθεί και τα καλά μπάνια. Πλέον πηγαίνεις σε δημόσιες τουαλέτες ή σε τουαλέτες από μαγαζιά και το πρόβλημα είναι ότι δεν έχουν ούτε καθαρές τουαλέτες και αν είναι πολύ καθαρές, είναι πάρα πολύ καθαρές για να κάνεις κάτι πολύ βρώμικο εκεί. Τέλος πάντων, αυτό με το οποίο θα ήθελα να κλείσω είναι να έχετε καθαρά μυαλά, καθαρές συνειδήσεις, βρώμικες σκέψεις και στο πανηδίν. Εύχομαι καλές πουλήσεις στο project των παιδιών, στο podcast. Κάποια μέρα να βγάλουν και λεφτά από το podcast και θα τα ξαναπούμε. Ραντεβού στις τουαλέτες και ελπίζω αυτό το μήνυμα να σε βρίσκει κάπου βολικά όπως εγώ αυτή τη στιγμή πάνω σε μια λεκάνη. Αντίο. Ας παραδεχτούμε, Δήμο, ότι περάσαμε την Κυριακή μας κλεισμένοι σε μια τουαλέτα. Είναι αλήθεια, ναι. Τουλάχιστον βγήκε κάτι. Βγήκε κάτι. Όπως και είναι και η δουλειά της τουαλέτας να βγαίνει κάτι. Αυτό είναι σωστό. Ο άνθρωπος είπε αυτά που έπρεπε να πει και εμείς ακούσαμε πολύ μεγάλη προσήλωση, όπως φαντάζομαι και εσείς. Ευχαριστούμε λοιπόν τον Αντώνη, τον Φέρελπη Αντώνη. Και πλέον είμαστε στο τελευταίο κομμάτι και αυτού του podcast, την χεγγελιανή σύνθεση, όπου τα δύο άγνωστα θέματα που φέραμε κάπως καλούμε να τα συνδιαμορφώσουμε. Οπότε έχουμε μία, θα τολμήσω να πω, παροδία θρησκείας και μία πραγματική θρησκεία, όπως είναι η μουστάρδα. Κοίτα, το μόνο που σκέφτομαι τώρα που τα λέμε όλα αυτά είναι συνταγές μακαρονιών με μουστάρδες. Που σίγουρα υπάρχουν, δεν έχω εγώ στο μυαλό μου, αλλά εκεί υπάρχει μια σαφή σύνδεση ότι δεν μπορεί να μην υπάρχει κάτι που να περιέχει μουστάρδα. Εγώ θυμάμαι και κάποιοι εκλεκτοί φίλοι από τα φοιτητικά χρόνια. Στα φοιτητικά χρόνια σίγουρα υπάρχει. Σίγουρα, έτσι δηλαδή, ας μην κρυβόμαστε. Ναι. Όλοι στα φοιτητικά μας χρόνια φάγαμε μακαρόνια με μουστάρδα. Ήταν κάτι οι βραδιές στο σπίτι εκεί που συγκατοικούσαμε στη Θεσσαλονίκη, που είχα μαστορέψει πολύ τη μακαρονάδα πατσίνι. Ο Πατσίνι, το γνωστό striker. Ο γνωστός striker της Φιωρεντίνα που τότε παίζαμε προ και θέλαμε να τσιμπήσουμε κάτι. Έριχνα στα μακαρόνια κέτσα, μουστάρδα, λίγο τυρί και ήταν μακαρονάδα Πατσίνι. Οπότε. Εκεί υπάρχει μια σαφής σύνδεση. Η άλλη είναι πιο μεταφορική που μου έρχεται στο μυαλό, ότι αυτό που είπε στην αρχή. Ότι η μία είναι μια αποδεδειγμένη θρησκεία, ναι. Ο πασταφαριανισμός. Όχι, εγώ το ανάποδο θα έλεγα, ότι είναι η παροδία θρησκείας, ο πασταφαριανισμός και η εγώ την παίρνω όμως γιατί μου άρεσε, ενώ why not, και ότι θα μπορούσε όντως, επειδή υπάρχουν και έχουμε και ένα σύλλογο με φανατικούς υποστηρικτές και υποστηρίκτες της μουστάρδας, θα μπορούσε όντως να δημιουργηθεί μια θρησκεία, η οποία θα μπορούσε να είναι και αδελφή θρησκεία με τον πασταφαριανισμό και έτσι να γίνει πολύ τσιμιτσικότσι σωστό. Σίγουρα, ναι, τη θεία κοινωνία μπορώ να την φανταστώ με κάνα παιδάκια μουστάρδας. Ναι, απλά θα μπορούσε, ας πούμε, να ακουμπήσει, επειδή έχουν γίνει ήδη δουλειά στον πασταφαριανισμό, θα μπορούσε να ακουμπήσει ήδη ο μουσταρδιανισμός και απλά σε οποιοδήποτε μορφή τέχνης απεικονίζει τον πασταφαριανισμό να μπει και η μουστάρδα. Δηλαδή εκεί που είναι στο σύμπαν να βάλεις και λίγο. Ναι, μία δόση μουστάρδα σαν μπουργκα πάνω από το. Ναι, οι Άγιοι να έχουν έμπλαστρο κολλημένο πίσω. Φωτοστέφανο μουστάρδας. Φωτοστέφανο μουστάρδας. Ναι, οπότε κάπως νομίζω ότι ακόμα μία φορά υπάρχει μία προφανής, όπως καταλαβαίνετε, σύνδεση ανάμεσα στα δύο άσχετα θέματα που επιλέξαμε. Ακριβώς. Ρε φίλε, αυτό που ήθελα να πω πριν, έτσι, παρέθεση, από τα φοιτητικά χρόνια που θυμάμαι που διάβαζα λογοτεχνία, μου έχει μείνει πάρα πολύ μια σκηνή από το δρόμο του Κέρουακ που έχει φτάσει νομίζω στο Las Vegas και ήταν πάμφτωχος και είχε ίσα να πάρει ένα κομμάτι ψωμί και ένα βαζάκι μουστάρδα. Και λέει δηλαδή ότι πώς φανταζόταν ότι θα έφτανε στο Las Vegas και το τι μεγάλη ζωή θα έκανε. Και λέει ότι ήταν ξαπλωμένο σε ένα πάρκινγκ και έτρωγε ψωμί με μουστάρδα. Τώρα το θυμήθηκα αυτό. Στην πραγματικότητα τα παιδιά δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Λίγο ψωμί, λίγη μουστάρδα και μια παρέα. Αυτό. Με αυτήν την ευχή λοιπόν να βρείτε έναν άνθρωπο να μοιράζεστε τη μουστάρδα και το ψωμί. Είμαστε καλά. Είμαστε καλά, να είστε κι εσείς καλά. Ευχαριστούμε πολύ που ακούσατε για ακόμη μια φορά το podcast Εποχιακά είδη προς εξαφάνιση. Τα λέμε στα επόμενα. Τα λέμε σύντομα. Πάμε να φάμε. Πάμε να φάμε.
Θα σου πάρουμε σκεπαστές να τις φέρεις.